Συνέχεια λοιπόν τη εκπομπή Χωσρώμα εδώ στο τηλεοπτικό κανάλι RTV σήμερα Δευτέρα, 13 Ιανουαρίου, και να καλωσορίσουμε εδώ στο στούντιο την αντιστράτηγο αναπροστρατεία τη ελληνική αστυνομία, τη Ζαχαρούλα Τσιριγώτη. Καλώς όριστε, κύριε Τσιριγώτη. Καλώς σας βρήκα. Καλή χρονιά σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα όμορφα και ευγενικά σας λόγια. Κύριε Τσιριγώτη, θέλω να ξεκινήσουμε λίγο από αυτό το κύκλωμα. Το κύκλωμα των επίορκων, 11 τελικά στον αριθμό αστυνομικών, όσον αφορά το κύκλωμα με τους οίκους ανοχής, με τις χαρτοπαιχτικές λέσχες και γενικά με τις λέσχες, γιατί έχουμε καταντήσει να υπάρχουν αυτοί οι διαφθαρμένοι, να το πω, οι επίορκοι αστυνομικοί, κύριε Τσιριγώτη. Διαχρονικά υπάρχουν και δυστυχώς θα υπάρχουν επίορκοι αστυνομικοί. Το θετικό στην όλη ιστορία και το μοναδικό θετικό βέβαια είναι ότι η αρμόδια υπηρεσία του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη, η Υπηρεσία Εσωτερικών Υποθέσεων, συνέλαβε τους επίορκους αστυνομικούς. Το θέμα, κύριε Βαθιώτη... Αυτό όμως που ακούσαμε σόκαραν, κυρία Τσιριγώτη, αποκαλύψεις. Δηλαδή ακούσαμε μία 37χρονη που είχε βραβευτεί από την κυρία Γεροβασίλη, από την ελληνική αστυνομία, και τώρα πρόσφατα το 2024 βραβεύτηκε και ήταν από τους βασικούς συντελεστές σε αυτό το κύκλωμα. Σόκαραν αυτές οι αποκαλύψεις, κυρία Τσιριγώτη. Ναι, το 2019 όταν είχε βραβευτεί εν λόγω αστυνομικός, δεν είχε ένα χρόνο περίπου υπηρεσίας και πληρούσε τις προϋποθέσεις που υπήρχαν από τον νόμο προερχόμενες για να βραβευτεί. Δηλαδή, ο αρμόδιος αστυνομικός διευθυντής ως προϊστάμενη αρχή την είχε προτείνει. Δεν έχει να κάνει αυτό. Το θέμα είναι ότι η αστυνομία έχει 55.000 γυναίκες και άντρες αστυνομικούς που καθημερινά δίνουν τη δική τους προσωπική μάχη για την αντιμετώπιση του εγκλήματος, γενικά της εγκληματικότητας. Στους 55.000 σαφώς θα υπάρχουν και επίορκοι αστυνομικοί. Είναι μια μάστιγα, μια γάγραινα θα έλεγα εγώ, που δυστυχώς, όπως σας είπα και πριν, υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει. Το θέμα είναι ότι η ελληνική αστυνομία συνέλαβε τους συναδέλφους της. Είναι ντροπή για το σώμα να υπάρχουν επίορκοι αστυνομικοί, αλλά θα πρέπει να ξέρετε ότι σε αυτές τις περιπτώσεις που υπάρχει οργανωμένο έγκλημα, εγκληματικές οργανώσεις και υπάρχουν επίορκοι αστυνομικοί, υπάρχει αυτή η διασύνδεση και αυτό είναι το επικίνδυνο. Και δυστυχώς τώρα τελευταία είχαμε την περίπτωση του άλλου αξιωματικού που ήταν εμπλεκόμενος στα ναρκωτικά και εντάξει και άλλες περιπτώσεις που δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Να τα θεωρήσουμε ως νίκες, κυρία Τσιριγώτη, του ελληνικού FBI, του τελευταίου σώματος των εσωτερικών υποθέσεων, και το βασικό ερώτημα είναι πώς θα απαλλαγούμε κάθε φορά να ακούμε για επίορκους αστυνομικούς, για οργανωμένα εγκλήματα, για λέσχες, για οίκους ανοχής, για ναρκωτικά. Τι πρέπει να γίνει εδώ? Η αστυνομία, η ελληνική αστυνομία, αν την αφήσουν, να λέμε και κάποιες αλήθειες, αν ξεχωρίσει η πολιτική με ήττα από την ελληνική αστυνομία και την αφήσει να κάνει τη δουλειά της, ξέρει να κάνει τη δουλειά της. Δεν το θεωρώ νίκη με την έννοια της να πανηγυρίσουμε ότι πιάσανε 11 αστυνομικούς. Αυτό που έχω να πω εγώ είναι ότι επειδή υπάρχει η διασύνδεση, όπως σας είπα, των επίορκων αστυνομικών με τις εγκληματικές οργανώσεις, χρειάζεται, απαιτείται, είναι βασική προϋπόθεση να υπάρχει πολιτική βούληση για να μπορέσει αυτά τα φαινόμενα να τα πατάξει. Και δεν είναι εύκολο. Είναι χρονοβόρες οι διαδικασίες της έρευνας, αλλά παρόλα αυτά επιμένω εγώ ότι απαιτείται πολιτική βούληση. Και αν μου επιτρέπετε και έχω το χρόνο, να σας κάνω έτσι μια... Βέβαια. Για να καταλάβουν λίγο οι τηλεθεατές. Τι πρέπει να γίνει εδώ, γιατί πολλές φορές το οργανωμένο έγκλημα, αυτό λέει ο κόσμος, ακόμα παρισφρεί και στις κρίσεις των αξιωματικών. Αυτό είναι το παράλογο. Αυτό ακριβώς θέλω να σας πω, ότι το 2015 η πρώτη εντολή που δόθηκε από τον τότε Πρωθυπουργό στον προϊστάμενο της ΕΕΠ ήταν να κάνει μία έρευνα για τη διαφθορά στον κρατικό μηχανισμό και ιδιαίτερα στην αστυνομία. Έγινε μία έρευνα λοιπόν από την ΕΕΠ, τα στοιχεία που είχαν συλλέξει από την ΕΕΠ δόθηκαν στον εισαγγελέα
και ο εισαγγελέας διέταξε να γίνουν απομαγνητοφωνήσεις και να γίνουν οι δικονομικές εκείνες ενέργειες που απαιτούνται για να μπορέσουν να γίνουν δικογραφίες και να τιμωρηθούν όσοι εμπλέκονται σε αυτό. Το 2019 έγινε για πρώτη φορά έφοδος στις φυλακές Κορυδαλλού. Επί τότε Υπουργείας Γεροβασίλη και Μιχάλη Καλογύρου στο Υπουργείο Δικαιοσύνης. Τα στοιχεία που συλλέχθηκαν πάλι δόθηκαν στη δικαιοσύνη. Ερχόμαστε στο 2020, γιατί από το 2018 και μετά βλέπουμε ότι αρχίζουν συμβόλαια θανάτου και ξεκαθαρίσματα λογαριασμών. Και έχουμε την τελευταία εξαετία περίπου 20 με 25 συμβόλαια θανάτου. Βλέπουμε λοιπόν το 2020 τον τότε και τωρινό Υπουργό, τον κύριο Χρυσοχοΐδη, να πηγαίνει στον εισαγγελέα με 500 ονόματα εμπλεκομένων στο οργανωμένο έγκλημα. Έρχεται ο εισαγγελέας και τι λέει? Τη δικιά σας τη δουλειά δεν θα την κάνω εγώ. Έχουμε την υπόθεση της Greek Mafia από τότε που έγινε η έρευνα με την ΕΥΠ. Νομίζω όλοι γνωρίζουμε αυτή την υπόθεση. Στην Greek Mafia υπήρχαν επίοργοι αστυνομικοί και εν ενεργεία και απόστρατοι. Τι έγινε τότε? Ένας αστυνομικός διευθυντής που ήταν εμπλεκόμενος στην Greek Mafia, αντί να παραλυφθεί ή να αποστρατευτεί, και δεν σας λέω εγώ να τον αποστρατεύσουν, να τον παραλείψουν μέχρι να ολοκληρωθεί η ποινική διαδικασία. Τι είδαμε? Είδαμε να προάγεται σε ταξίαρχο και όχι μόνο προήχθη σε ταξίαρχο, ανέλαβε και τη Διεύθυνση Ασφαλείας Αττικής. Γι' αυτό λοιπόν το λέω αυτό για να μπορέσουμε όλοι να καταλάβουμε ότι πρωτίστως απαιτείται πολιτική βούληση. Γι' αυτό και το λέω και τι επιμένω. Τι πρέπει να κάνει όταν λέτε απαιτείται πολιτική βούληση, δηλαδή τι πρέπει να κάνει η πολιτεία, κυρία Ζαγότη? Όχι η πολιτεία, η πολιτική. Η πολιτική. Οι πολιτικοί πρέπει να αφήσουν την ελληνική αστυνομία να κάνει τη δουλειά της που ξέρει πάρα πολύ καλά πώς να την κάνει. Υπάρχουν αξιολογότατοι αξιωματικοί στις αρμόδιες υπηρεσίες και ξέρουν πάρα πολύ καλά τι πρέπει να κάνουν. Δηλαδή δεν οι πρέπει πολιτικοί παρεμβαίνουν στο τι αστυνομία, δεν πρέπει να ρωτούν. στο τι αστυνομία θέλουμε να έχουμε. Θα σας πω εγώ τα τελευταία επεισόδια, τις τελευταίες υποθέσεις που είχαμε τη δολοφονία στη Γλυφάδα και τη δολοφονία στις Σαχαρνές. 2 περιπτώσεις μέσα σε 2 εβδομάδες. Τη μία ήταν οι Τούρκοι, την επόμενη μέρα η αστυνομία έκανε επιχείρηση, συνέλαβε Τούρκους. Γιατί εκείνη τη μέρα είχε τις πληροφορίες η ελληνική αστυνομία, δεν τις είχε πιο μπροστά. Θα μπορούσε δηλαδή να το κάνει από πριν και όχι να γίνει το έγκλημα για να κάνει την επιχείρηση. Γιατί υπήρχε κατά τη γνώμη σε αυτή η καθυστέρηση? Το επόμενο έγκλημα που έγινε, την επόμενη μέρα κάνανε επιχείρηση, πιέσαν 20-25 άτομα. Εκείνη τη μέρα βρήκε τις πληροφορίες η αστυνομία. Όταν η αστυνομία έχει υποθέσεις, πρέπει να κάνει τις επιχειρήσεις όποτε ξέρει εκείνη ότι πρέπει να τις κάνει. Και όχι να ρωτάει τον πολιτικό προϊστάμενο αν θα κάνει επιχείρηση ή όχι. Αυτό εννοώ. Γιατί υπάρχει κατά τη γνώμη σε αυτή η καθυστέρηση, κύριε Τσεριγώτη? Γιατί υπήρξε αυτή η καθυστέρηση και γενικά, δηλαδή κάθε φορά ακούμε ένα περιστατικό, κάθε φορά βλέπουμε επίορκους αστυνομικούς και κάθε φορά ακούμε. Οι επίορκοι αστυνομικοί, σας είπα και πριν, είναι ντροπή για την ελληνική αστυνομία και αποβάλλονται από το σώμα της ελληνικής αστυνομίας, από τους ίδιους τους αστυνομικούς. Κανείς δεν τους θέλει. Και σας είπα ταυτόχρονα ότι 55.000 αστυνομικοί είναι στους δρόμους καθημερινά για να αντιμετωπίσουν το έγκλημα. Και με κίνδυνο τη ζωή τους. Με το χέρι στην καρδιά, κύριε Τσεριγώτη, σήμερα προστατεύεται η κοινωνία? Όχι, υπάρχουν φοβερά προβλήματα και αδυναμίες στην αστυνόμευση. Σοβαρά προβλήματα όσον αφορά την αστυνόμευση. Την αστυνόμευση των περιοχών. Είστε έμπειρος τέλεχος της ελληνικής αστυνομίας, έχετε διατελέσει αντιστράτηγος, στρατηγός, η μοναδική γυναίκα, δεν υπάρξει άλλη γυναίκα σε αυτή την υψηλή θέση. Τι πρέπει να αλλάξει? Ποιες αλλαγές πρέπει να γίνουν? Θα πρέπει να γίνει, καταρχήν θα πρέπει να ξεχωρίσει το πολιτικό κομμάτι, σας είπα, από την ελληνική αστυνομία. Να μην συμμετέχουν στις αποφάσεις της ελληνικής αστυνομίας οι πολιτικοί. Και το λέω αυτό, δεν το λέω για τώρα, μιλάω για διαχρονικά, έτσι. Θα πρέπει να γίνει μια σωστή κατανομή του προσωπικού. Όλα τα αστυνομικά τμήματα υπολειτουργούν και τα τμήματα ασφαλείας. Υποστελεχωμένα.
Υποστελεχωμένα, Γιατί βέβαια. υπάρχουν πολλοί αστυνομικοί στους VIP, κυρία Τσιργότη, το ακούτε κι εσείς. Δεν είναι μόνο οι VIP. Ξέρετε πόσες υπηρεσίες έχουν δημιουργηθεί από το 2019 και μετά. Από ποιους δημιουργούνται? Από τους ίδιους αστυνομικούς. Όταν φτιάχνουν καινούργιες υπηρεσίες, παίρνουν από τα αστυνομικά τμήματα. Εγώ θα μείνω, κυρία Τσιργότη, σε αυτό που λέει η κοινωνία, το είπα και προηγουμένως, το λέει ο κόσμος. Ο κόσμος φοβάται ότι το οργανωμένο έγκλημα έχει παρισφρήσει ακόμα και στις κρίσεις των αξιωματικών. Ναι, έχουν ακουστεί και αυτά. Τι πρέπει να γίνει εδώ όμως, κυρία Τσιργότη, όταν ακούμε τέτοια, δηλαδή τόση διαφθορά μερικές φορές στην αστυνομία? Σας είπα, θα πρέπει να ξεχωρίσει, το λέω και επιμένω σε αυτό. Εάν δεν σταματήσουν οι πολιτικοί να εισχωρούν στις αποφάσεις της ελληνικής αστυνομίας, δεν πρόκειται να προχωρήσουμε. Και θα πρέπει, επειδή το θέμα δεν αφορά μόνο τη Νέα Δημοκρατία ή το ΠΑΣΟΚ ή το ΣΥΡΙΖΑ, θα πρέπει όλοι να κάτσουν στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και να μπορέσουν να αποφασίσουν τι αστυνομία θέλουμε. Και να υπάρξει ένα εθνικό σχέδιο, φαντάζομαι, έτσι. Αυτή τη στιγμή το μόνο που ξέρει η ελληνική αστυνομία, γιατί αναγκαστικά έτσι λειτουργεί τα τελευταία 6 χρόνια, είναι η καταστολή και όχι η πρόληψη. Εάν δεν βάλουμε στη ζωή μας τη λέξη πρόληψη και αν δεν έχουμε εθνικούς στρατηγικούς σχεδιασμούς, δεν θα μπορέσουμε να καταστήλουμε και το έγκλημα. Κύριε Τσιργότη, έχω ακριβώς 2 λεπτά πριν πάω στον κύριο Μαρκάτο. Θέλω να πάμε λίγο τι συνέβη, τι έγινε τότε με την έκρηξη στους αμπελοκήπους, τι γίνεται με αυτή την ιστορία. Είδαμε δαχτυλικά αποτυπώματα, είναι μέσα ο Ρωμανός, από την άλλη πλευρά είδαμε ίχνη τρομοκρατίας. Τι γίνεται με αυτήν την υπόθεση? Αν θυμόσαστε την τελευταία φορά, και μου έκανε εντύπωση, την τελευταία φορά που είχα έρθει εδώ, είχαμε συζητήσει πάλι το θέμα της τρομοκρατίας και είχαμε πει ότι η τρομοκρατία υπάρχει. Και μετά από 2 μέρες έγινε η έκρηξη στο διαμέρισμα. Δεν ξέρω αν το θυμόσαστε. Και μου έκανε εντύπωση αυτό το πράγμα. Η τρομοκρατία υπάρχει και σε διεθνές επίπεδο και σε ευρωπαϊκό και σε εθνικό. Δεν είναι η ίδιας μορφής. Υπάρχουν οι τρομοκρατικές οργανώσεις, αναβιώνουν κάποιες παλιές, έχουμε κάποιες καινούργιες, υπάρχουν οι μοναχικοί λύκοι, όπως έχουμε κάποια περιστατικά στην Ευρώπη. Κοιτάξτε, το θέμα ξέρετε ποιο είναι? Να δένονται οι υποθέσεις, έτσι λέμε εμείς στην ελληνική αστυνομία. Τα στοιχεία δηλαδή που βρίσκονται και από τις έρευνες, να δένουν την υπόθεση και να υπάρχει ένα σαφές κατηγορητήριο. Να μην συλλαμβάνονται άνθρωποι και κλείνονται στις φυλακές με εντολή εισαγγελέα και όταν γίνεται το δικαστήριο να απαλλάσσονται. Σας θυμίζω την υπόθεση του Ινδιάνου στα επεισόδια της Νέας Σμύρνης. Και τους 2 που πιάσαν τότε με την υπόθεση Καραϊβάζ. Την υπόθεση Καραϊβάζ. Δηλαδή δεν είναι ωραίο να προφυλακίζονται άνθρωποι που είναι αθώοι. Πάντα υπάρχει το τεκμήριο της αθωότητας. Εδώ βρέθηκε ένα δαχτυλικό αποτύπωμα, κύριε Τσιργότη, και το ερώτημα είναι αυτό που λέει ο κόσμος: πώς βρέθηκε αυτό το δαχτυλικό αποτύπωμα στην έκρηξη στους αμπελοκήπους μέσα στη σκόνη? Αυτό δεν ρωτάτε ο κόσμος. Εντάξει, η αρμόδια Διεύθυνση Εγκληματολογικών Ερευνών της Ελληνικής Αστυνομίας έχει την τεχνολογία και την τεχνογνωσία να βρίσκει διάφορα ευρήματα. Τώρα, εγώ δεν είχα πρόσβαση ούτε στο διαμέρισμα, ούτε στη δικογραφία. Δεν μπορώ να ξέρω πώς βρέθηκε το δακτυλικό αποτύπωμα. Είναι απορίας άξιο. Εάν όμως έχει βρεθεί... Σε ένα βομβαρδισμένο τοπίο μιλάμε. Ναι, και αν έχει βρεθεί και υπάρχει στα ευρήματα και είναι μέρος της δικογραφίας, ας κρίνει ο εισαγγελέας όταν γίνει η δίκη, αν πράγματι το πιστήριο αυτό είναι ικανό να κλείσει έναν άνθρωπο στη φυλακή. Λοιπόν, κύριε Τσιργότη, θα σας ευχαριστήσω για την σημερινή ζωντανή παρουσία σας. Σήμερα Δευτέρα, 13 Ιανουαρίου, εδώ στο τηλεοπτικό κανάλι RTV. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας. Και ό,τι καλύτερο για την ασφάλεια του πολίτη. Ό,τι καλύτερο. Καλά. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Λοιπόν, εσείς μείνετε μαζί μας. Θα πάμε να υποδεχτούμε τώρα κατευθείαν εδώ στο στούντιο τον πρώην Πριτανή του Εθνικού Μετσόβου Πολυτεχνείου, τον Νίκο Μαρκάτο. Θα έχουμε πολλά να πούμε. Μείνετε μαζί μας.